η πατσαλόκατη. Εγέννησε η κάτα μου με σ' έναν κασονούιν και έκαμε 3 πατσαλιά και έναν κατή μαυρούι. Μάλλον μαντζίν τα πατσαλιά, άκα μαντζούλον αρτσανιάν να φάσιν τον αρφόν τους και το μαυρούιν το φτωχό να θέλει το καλόν τους. Τρών το φαΐν του μαυρουθιού, τίποτε δεν τους κόφτει. Επάστηνε και γίνηκε ζάβαλη μου απόχτη. Οι 3 οι πατσαλόγατοι Κύπρος σε κατασχίσαν. Ευκάλαν τα κρυάτα σου στα κόκκαλα εντζήσαν. Ένας εν η πολιτική που εν το θα του τόπου κλέφτουν άμαν εν τους θωρούν το σύνθημά τους που λαλούν ο λόγος του ανθρώπου. Απόνουν το φτωχό κόσμο θα κάνουμε αγώνα και εκείνοι τρώντα κλεψιμιά γυρτή στην πολυθρόνα. Τους νόμους που ψηφίζουν και ένα μωρό το ξέρει. Ένα για κιάρι του λαού, μα εκείνους να συμφέρει. Δείχνουν ότι μαλλώνουσι, όπου βρέχουν και πάσει, μας μείουν σαν τους αλοπούς, άμα είναι να φάσει. Έρχεται σου άμα μιλούν, να τους φωνάξεις μπράω, μέσα στραονουρέλα και τούτε σαν τον Μάο. Ο άλλος πατσαλόκατος είναι οι τραπεζίτες. Να βάλουν μες τις πούγκες τους τις τράπεζες φορείτες. Και ώσπου τρώσει χαίρονται, ποτέ τους δεν χορτάνουν, 20 σέρκα πλάθονται πάνω τους άμα πιάνουν. Μουστάλλου τους εθκιούσασιν, δάνεια δίχατογον, εκάμαν τα χλωρά ξερά και πήραν ούλα φόκον. Κατήσι του, από γροστή και μες στην ανεργία, θα του φύγουν κεραμί, που πάνω από την κεφαλή τα ίστακτα χερία. Ο τρίτος πατσαλόκατος που πάει λαού, ούτε τον νόθεις με χωρίς ούτε λαλίσουν νιάου, τούτοι είναι οι μεσάζοντες και οι δημοσιογράφοι, δουλειά τους να καλύφκουσιν τους πιο πρώτους τα λάθη. Περνάν τους πράγματι πολλά να κλέφτουν την αλήθεια και βάλουν εις τον τόπο της ψευκές και παραμύκια. Πάντα δοξάζουν τους δυο, λαλούν τους αλληλούια, μα βρωμερά τα έργα τους, συνάουν πάντα μούια. Τούτοι οι 3 τυλίουνται, μαζί σαν την ελήφη, οι κλέφτες πάντα σμίουσιν και ένας τον άλλον γλύφει. Ξυβίζαν του την Κύπρο μου, στο σώμα σου βυζάνουν και δεν εξηλίφκονται ποτέ, με σπάζουν, με χορτάνουν. Τσιν το κατούιν το μαυρίν, στις στράτες παντορίζει, κατασχισμένων νηστικών, και δεν έμεινε στο φτωχόν τίποτε να ελπίζει. Τούτοι είναι οι άνεργοι, φτωχοί και πατισμένοι, που έχουν ρέμαν και ριούν, που καταντήσαν να πεινούν και ζουν απελπισμένοι. Είναι αυτές είναι τα μωρά, ξυπνούν και πάσουν νηστικά πρωί στο σχολείο και να λιμάσουν το ψουμί έστω και τόσο λίγο. Γέροντες που δουλέψασαν για τα ιστερινά τους, ταΐζουν με τη σύνταξη αγκόνια και παιδιά τους. Ήβρεμαν μες στη στέρηση. Ο φετινός ο χρόνος, Θεέ ποτσίλα τους φτωχούς, γιατί είναι πολύς ο πόνος. Ό,τι επάθαμε τώρα και ό,τι τώρα τραβούμε, έμπου τους πατσαλόγατους, όχι να το ξεχνούμε. Ευχαριστώ.